εξηγήσω το εξής. Για να φύγουν οι μετανάστες από τον τόπο τους, κάποιοι δημιούργησαν εκεί μια κατάσταση. Και θέλετε να σας πω μερικούς, μήπως αυτά τα ονόματα σας θυμίζουν κάτι. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ναι, το γνωστό ντουν του πια εδώ. Το ίδιο ντούνου του που ζητάει να κόβονται συντάξεις. Το ίδιο ντούνου του που ζητάει να διώχνουν κόσμο από τη δουλειά. Το ίδιο ντούνου του που ζητάει δουλειά ανασφάλιστη, που θέλει να πέσει το επίπεδο ζωή του κόσμου. Δεν θα δημιουργήσει τα ίδια προβλήματα. Και κιόλας έχουν ξεκινήσει μερικά παιδιά από εδώ να πάνε μετανάστες. Οι ίδιοι ακριβώς άνθρωποι. Είναι η Κομισιόν, η δικιά σας Κομισιόν, δηλαδή οι κυβερνήσεις σας. Αυτοί με το ζόρι με έτσι θέλουνε, βάζουν κυβερνήσεις, καθεστώτα που καταπατούν ανθρώπινα δικαιώματα στις χώρες μας. Μαζί κάνουν business και έτσι αρπάζουν ό,τι θέλουν. Οι κυβερνήσεις σας σε συνεργασία με τον ΝΑΤΟ πηγαίνουν και βομβαρδίζουν τις χώρες μας. Τι να κάνουμε εμείς, να καθόμαστε να μας πέφτουν οι βόμβες πάνω από το κεφάλι για να μην έρθουμε να δημιουργήσουμε προβλήματα σε εσάς? Περίπτωση αυτά έχουν υποθεί πολλές φορές. Εμείς επειδή το σύνθημα σήμερα είναι μαζί να φτιάχνουμε τη γειτονία, ας ξεκινήσουμε με το κομμάτι αυτό που φορά το μετανάστη από τη στιγμή που βρίσκεται κιόλας στην Ελλάδα. Τι λύσεις πρέπει να βρούμε? Οι λύσεις που προτείνονται μέχρι τώρα είναι η περιθωριοποίηση. Ο μετανάστης να κάθεται στην άκρη, χωρίς χαρτιά, να μην είναι νόμιμος. Σε τι ωφέλει αυτό στην κοινωνία? Ο μη νόμιμος μετανάστης σημαίνει άνθρωπο χωρίς πόρους. Άνθρωπος πρόβλημα στην κοινωνία. Ο νόμιμος όμως, αν δουλεύει, άμα παίρνει εισόδημα, τι θα το κάνει το εισόδημα? Έχουμε μελέτες επίσημες που δείχνουν ότι το εισόδημα του το ξοδεύει στην Ελλάδα. Θα πληρώσει ενοίκιο, θα πληρώσει ρεύμα, θα δώσει λεφτά στο μπακάλι, θα δώσει λεφτά στο μανάβι της γειτονιάς. Να το συγκρίνουμε με μερικούς έχοντες και κατέχοντες Έλληνες που περνάνε διακοπές στα σαλέ της Ελβετίας και στο Memorial στην Αμερική. Ποιοι ωφελούν στην κοινωνία? Άρα ο νόμιμος μετανάστης που θα δουλεύει, θα πληρώνει φόρους, θα συμβάλλει στα ασφαλιστικά ταμεία, είναι ο χρήσιμος μετανάστης. Από την άλλη όμως ο νόμιμος μετανάστας μπορεί και να φύγει σε άλλη χώρα της Ευρώπης. Είμαστε σε περιβάλλον, σε σύνορα Schengen που λέμε, όπου όλοι οι άνθρωποι μπορούν να κινούνται ελεύθερα. Αφού η Ελλάδα, έστω η επίσημη Ελλάδα, δεν θέλει τους μετανάστες, γιατί τους θέλει εγκλωβισμένους σόι και καλά μέσα στην Ελλάδα? Μπορούν να μπαίνουν αλλά δεν μπορούν να φύγουν. Γιατί?
Questo metaxi after produzione me miss oskini nation Congo. Ilo ti prepi na dume ke to problema genesi tu apo ti hora pro eleksiston metanaston prepi ke ki afu tora selu ne embodism tu metanases na arson metolego meno meta programa ta na vasun plia na clinun ta sinora kati possível un prepi na skotonu na fropus mesas toegeo. After the limit of problem, it also impart un problema das tis hores mas e antropisar honde. E a dinâmica no me PSC ostes hores proelipsis mas na voisame na mine como dictatorias, na voisame na mi clevete, na mi clevo ni que vernice sas que toque falho, to pluto po ti hores mas. To petróleo tis Nigerias, to diamante tis Sierra Leone. Na mi vias onde ineke se trito cosmo, na mina nangas onde nar honde, me oles ti escolhies con topo sas. Oh, amar dara diya ke jande, ami jande tar bhana no jamna. Oh, amar dara diya ke jande, ami jande tar bhana no jamna. Ei bhana no kai chartam na ar durer pari ghortam na. Ei bhana no kai chartam na ar durer pari ghortam na. Varna mohalat pani jar besha ei nar mujhai ghortam na jande al jande ghor bhana no kai chartam na. Oh, amar dara diya ke jande, ami jande ghor bhana no kai ami jande ghor bhana kai chartam na. Oh, amar dara diya ke jande, ami jande ghor bhana kai chartam na. Pagol mo